Καλησπέρα, παιδιά. Μέγκα εδώ. Και βασικά τι καλησπέρα. Τι καλησπέρα. Καλημέρα, παιδιά. Είναι 9 παρά 20 το πρωί και κλασικά έχουμε βίντεο. Λοιπόν, και σιγά σιγά ξεκινάμε τη σειρά του SMP server. Βρήκα έναν εδώ, με βοήθησε και ένα παιδί να βρω. Δεν λέω ποιος. Τέλος πάντων, το προηγούμενο βίντεο πήρε αρκετά likes και σας ευχαριστώ. Για πρώτο βίντεο είναι αρκετά τα likes που πήρε και αρκετά τα subscribes που πήρε. Ναι. Τέλος πάντων, εδώ πέρα έχω έναν SMP server και σιγά σιγά θα πάω προς τα μέσα. Από ό,τι βλέπετε είμαι μόνος. Αυτό είναι ωραίο. Αργότερα μπαίνουν άτομα, αλλά είναι πολύ νωρίς για να μπουν άτομα. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Θα σταματήσω το recording μέχρι να βρω ένα καλό σημείο να ξεκινήσουμε. Και εγώ μετά θα ανοίξω το recording, θα το κάνω edit και θα βλέπετε μετά. Γεια σας, παιδιά, τα λέμε σε λίγο. Και ναι, ξανά πίσω. Βρήκα κάτι ψηλά, βγήκα από το save zone. Μου πήρε αρκετή ώρα. Όχι αρκετή, μου πήρε κάμποση ώρα. Και τώρα θα κυνηγήσουμε λίγο το hunger, γιατί δεν έχουμε τίποτα. Και μετά θα ψάξουμε ένα μέρος να χτίσουμε τη βάση μας. Ναι, αυτά. Τι να πω, τι να πεις, δεν ξέρεις τι να πεις. Τέλος πάντων, θα ψάξουμε λίγο να κυνηγήσουμε εδώ. Είναι πολύ βαρετό αυτό το πράγμα, να κυνηγάς ξύλο και τέτοια. Ωραία, φαγητάκι. GG. Είναι πολύ βαρετό αυτό, το καταλαβαίνω, γιατί το βλέπω και σε άλλους YouTuber και καταλαβαίνετε. Τέλος πάντων, παιδιά, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Αναγκαστικά θα παίζω με 30 fps στα fraps, γιατί πολύ απλά δεν έχω καλό PC. Άμα μπορέσει και γίνει καμιά φορά και πέσει λίγο παραδάκι. Όχι, πλάκα κάνω. Άμα μπορέσω θα αγοράσω ένα PC, γιατί άμα πάει καλά και το κανάλι εδώ πέρα και πορωθώ εδώ και γίνεται χαμός, αν βάζω βίντεο 5-6 την ημέρα, πλάκα κάνω, τότε θα είναι όλα GG. Τότε μάλλον θα πάρω PC. Τέλος πάντων, κάτσε να μαζέψουμε λίγο wood ακόμα. Κοιτάξτε το lag, αν είναι δυνατόν. Σπαστικό. Τέλος πάντων, ο server δεν είναι ελληνικός. Θα σας αφήσω στο description την IP. Από το προηγούμενο βίντεο ξέχασα να σας δώσω την IP, ή μου φαίνεται. Νομίζω ναι, αλλά σας την έδειξα. Όποιος δηλαδή θέλει να παίξει εκείνο το server, απλά κάνει pause εκεί στο τέτοιο που έδειχνα την IP, αντιγράφει και παίζει. Από αυτό το server την IP θα τη βάλω. Παίζουν πάρα πολλοί Έλληνες, είναι ελληνικός, έτσι. Είναι από τον GR Marcos, κάπως έτσι λέγεται, SGR κάπως. Χθες μου τον έδωσε ένα παιδί, δεν χρειάζεται να τον ξέρετε, εκτός αν είστε τόσο περίεργοι. Το όνομά του δεν το λέω. Τέλος πάντων, εσείς τι κάνετε, πείτε μου τα νέα σας. Καλά. Λοιπόν, θέλω να μιλήσω και λίγο για την τρίτη σειρά που είχαμε πει. Μιλαράκια, GG. Για την τρίτη σειρά του server, του καναλιού,
που είχα πει ότι θα είναι SMP με φίλους, αν δεν κάνω λάθος, με δικό μας σερβέρ. Ναι. Μίλησα με μερικά άτομα στο Facebook και μου είπαν ότι μπορούμε να κάνουμε κάτι τέτοιο. Είμαστε αρκετά άτομα, μου είπε ένα παιδί. Μπορούμε να κάνουμε κάτι τέτοιο. Παράδειγμα, είναι YouTubers μερικοί εκεί πέρα. Και είπα εγώ ότι είμαι μέσα, ξέρω εγώ. Είναι αρκετά άτομα μέσα σε σε αυτή την ιδέα. Γιατί όλοι θέλουμε κάτι τέτοιο, όλοι θέλουμε να κάνουμε γνωριμίες μέσα από παιχνίδια. Γιατί αυτή είναι η μαγεία των παιχνιδιών, να περνάς καλά. Ναι. Τέλος πάντων, αυτά ήθελα να πω σχετικά με το κανάλι. Τώρα, τι να πω. Λοιπόν, επειδή είναι βαρετό τώρα, δεν ξέρω κι εγώ τι να λέω. Και έτσι, δεν ξέρω τι να λέω γιατί έχω ξεμείνει από ιδέες. Εντάξει, έχω ξεμείνει από ιδέες. Creeper, φύγε. Έχω ξεμείνει από ιδέες, ρε. Ναι. Γιατί ακόμα δεν έχω χτίσει και είναι βαρετό για σας και είναι και βαρετό για μένα. Δεν πάω εκεί κάτω. Γιατί κάνω spawn ζόμπι. Σπάσω. Τέλος πάντων, φτιάξουμε λίγο κούπες. Να φτιάξουμε λίγο έτσι, να φούμε λίγο φαγητάκι. Όπα. Όλε. Ναι. Εσείς τι κάνετε? Καλά. Νομίζω το ξαναείπα αυτό. Ναι. Καλά όλα. Ναι. Προτείνετε μου ιδέες λίγο, ρε γαμώτο. Τι να κάνω? Τι άλλη σειρά να κάνω? Γιατί κυκλοφορούν 3 σειρές παράδειγμα στο κανάλι και εγώ κάνω 2. Μέσα εισαγωγικά, γιατί αυτή είναι εδώ τώρα για αρχή, δεν είναι καν σειρά. Απλά τρέχω και βρίσκω ξύλο. Τώρα πρέπει να βρω ένα καλό μέρος να χτίσω. Και από ό,τι το βλέπω είναι τροπικό δάσος πέρα εκεί, ό,τι να είναι. Να δω πού θα ορώ μέρος. Οπ. Να δω. Καλούτσικο φαίνεται. Ναι. Φαγητάκι κιόλας εδώ. Καλή φάση. Πού να χτίσω εδώ πάνω ή πιο κάτω εκεί? Οπ. Ένα table. Έχουμε εδώ αρκετό φαγητάκι. Λοιπόν, θα πάμε εκεί πέρα λίγο, να μείνουμε και για το βράδυ. Να χτίσουμε τη βάση μας, να κάνουμε εκεί πέρα τα κολπάκια μας. Να κάνουμε τα κολπάκια μας. Τρέκα. Έλα εδώ ρε, μάγκα. Έλα. Σκάσε. Ωραία. Ποια είναι η αγαπημένη σας σειρά από όλες που κάνω, ξέρω εγώ? Αυτή είναι εδώ ή το Skywars? Για μένα είναι το Skywars, γιατί στο Skywars μου αρέσει η φάση του Skywars, γιατί ξέρω εγώ προσπαθεί να σκοτώσει τον αντίπαλο, να νικήσει τον αντίπαλο από μακριά, και αυτό το πράγμα μου αρέσει. Και αν μπορέσω και βρω κανένα καλύτερο σερβερ για τέτοιο, για Skywars, γιατί δεν είναι καλός καθόλου. Ναι, μάλιστα. Και αυτό το βίντεο δεν ξέρω πότε θα ανεβεί, μάλλον σε λίγη ώρα θα ανεβεί το βίντεο. Ναι, νομίζω. Μάλλον, σίγουρα σε λίγη ώρα θα ανεβεί. Και μετά θα πέσω για ύπνο, γιατί είμαι εξαντλημένος.
Τι θα κάνετε, πού θα πάτε 15 Αυγούστου? Εγώ θα πάω. Πόσο έχουμε σήμερα, 13. Αύριο μπουζούκια. Μεθαύριο έξω full. Πρωί σπίτι. Τέτοια φάση. Καλά θα είναι μωρέ. Όπα. Καμό. Όπα. Λοιπόν. Ναι. Βλακία έκανα. Τέλος πάντων. Ναι, έκανα βλακία γαμώτο. Γιατί το έκανα αυτό? Έπρεπε να πάω προς τα μέσα. Εκεί θα κάνω. Εκεί πέρα. Θα πάω έτσι προς τα μέσα και θα κάνω γεφυρούλα και πίσω και θα έχω τη βάση μου. Και εδώ πέρα θα έχω τα ορυχεία, ξέρω εγώ. Να έτσι. Τάκ. Και μπαίνει. Τέτοια φάση, όπως τώρα. Παπ. Βάζουμε και λίγο εδώ γιατί είναι. Πω ρε γάμο. Με νευριάζουν αυτά τα πράγματα στο Minecraft, παιδιά. Ναι. Θα δω τι άλλο game μπορώ να παίξω. Ίσως να κάνω και λίγο με την. Λίγο έτσι λιγάκι, ίσα review ξέρω. Λίγο. Λίγες φάσεις ξέρω με άτομα, αλλά μέσα στο μετίν ξέρω γέλιο στυλ. Ξέρω ότι πολλοί από εσάς βασικά ξέρετε τι είναι το Minecraft, το μετίν, αλλά δεν παίζετε. Κακώς. Είναι ώρα παιχνίδι. Ναι. Θέλει μυαλό όπως και εδώ. Άμα δεν έχει μυαλό, δεν πάει πουθενά. Ναι. Ξέρω ότι αυτό το πρώτο επεισόδιο είναι αρκετά βαρετό, αλλά πιο μετά θα διαμορφώνουμε σπίτια, θα χτίζουμε σπίτια, θα μου λέτε κι εσείς τι σας αρέσει, άμα σας αρέσει το στυλ του σπιτιού, θα φτιάχνω. Θα είναι πιο ωραίο. Παράδειγμα αυτό είναι πολύ ερασιτεχνικό. Ξεκινάς, δέντρα. Κάθε φορά έτσι ξεκινάς με λίγα λόγια και είναι πολύ βαρετό το πράγμα αυτό. Ναι. Σε ένα μήνα ξεκινάμε σχολείο. Oh my god. Ξεκινάμε σχολείο. Πω ρε φίλε. Δεν βαριέστε. Εγώ πολύ. Βρίσκεται. Κοίτα, με μαλακίες και με τέτοια. Η παρέα μου δεν πάει πίσω σε τέτοια φάση. Είναι άριστη σας πληροφορώ. Ναι, οπότε πιστεύω θα περάσω καλά. Τώρα για τα μαθήματα δεν ξέρω τι γίνεται. Δευτέρα Λυκείου θα πάω τώρα. Ναι. Τι να κάνουμε παιδιά, έτσι πρέπει. Ναι. Έβλεπα χθες ένα βίντεο από τα ξαδέρφια μου πάλι. Πω παιδιά, τραγική. Ανέβασαν GTA βίντεο. Αν είναι δυνατόν. Ποιος ανεβάζει GTA το απλό? Εντάξει, να έχεις κανένα GTA το 5 το καλό. Να μπαίνει ο άλλος να λέει wow, πώς το κατέβασες. Όχι. Εντάξει, μέτρο είναι το κανάλι τους. Δεν ξέρω κατά πώς θα εξελιχθεί. Αλλά είναι μικρή ακόμα. Είναι μικρά. Τέλος πάντων. Επειδή είναι μικρή, ξέρω εγώ, δεν ξέρω τι θα γίνει, πώς θα εξελιχθεί. Ο ξαδερφός μου βασικά συγκεκριμένα έχει τρέλη πόρα στον εγκέφαλο για το YouTube. Ανεβάζει συνέχεια βίντεο, συνέχεια κάνει recordings όπως κάνω εγώ, με λίγα λόγια. Μετά σαν το μαλάκα θα σβήνω. Έτσι είναι. Δοκιμάζω πράγματα, αυτός δεν δοκιμάζει βέβαια γιατί αυτός θα έχει βρει τι χρειάζεται και τι όχι. Τώρα θα μου πείτε ρε μαλάκα, δεν βλέπουμε Χριστό και Παναγία. Iron. Χριστό και Παναγία, που στο μπούτσο είσαι. Κάνω ορυχείο.
Εγώ βλέπω προσωπικά γιατί έχω ανεβασμένο στο φωτεινό την φωτεινότητα. Οπότε αν βρω λίγο κολ θα σας φτιάξω. Κολ, όχι κολ. Τέλος πάντων. Ναι, κάντε ένα subscribe στο κανάλι, ρε παιδιά. Subscribe, κάνα like, άμα σας άρεσε, λίγο να με στηρίξετε. Έτσι να χαίρομαι κι εγώ καημένος. Να χαίρομαι. Είδα πολύ καλά σχόλια στο προηγούμενο βίντεο που έκανα με τα Skywars. Και άμα σας αρέσει τόσο το Skywars, θα το συνεχίσω ρε παιδιά για καιρό. Άμα το θέλετε κι εσείς. Μέχρι να το βαρεθώ. Αλλά μέχρι να το βαρεθώ, πεις. Μετά δεν το βαριέσαι το Skywars, άμα είσαι πολύ καλός. Προσπαθείς να εξοντώσεις τους πάντες, ξέρω εγώ. Μετά. Αλλά εντάξει. Κάτσε να βάλω λίγο εδώ, να κλείνω για να είναι διαμορφωμένο έτσι όμορφο. Και τώρα κάπου εδώ θα βάλω έτσι. Τάκ, τάκ, τάκ. Τάκ εδώ, τάκ εκεί, τάκ εκεί, τάκ εκεί. Βλακία έκανα και το έκλεισα, τέλος πάντων. Θα ανοίξω λίγο το μέρος και θα φτιάξω το καλό το mine. Το mine το καλό που σκάβεις τέλειος προς τα κάτω. Και άμα σου προκύψει κάτι είσαι τυχερός. Αν όχι, κάνεις τέτοιο. Πας τέρμα κάτω. Ξέρετε τη διαδικασία, στο YouTube την ειδικεύω. Γι' αυτό σας λέω ότι το έχω αγαπήσει στο YouTube. Συνέχεια εκεί YouTube. Ή τραγούδια ακούω ή βλέπω βίντεο. Τέτοια φάση. Τώρα που είπατε τραγούδια, θα σας βάλω κανένα τραγουδάκι. Φυσικά τώρα είναι αργά, ρε μαλάκα. Τώρα, ευχαριστούμε πολύ. Πιο πριν έπρεπε να τα βάλεις. Τα είχα κι εγώ στο μυαλό μου να τα βάλω, αλλά τα ξέχασα ρε. Θα σας βάλω έτσι deep house, έτσι χαλαρή φάση. Κι εγώ στο μαλάκα να σκούζω εδώ πέρα. Να κάνουμε την αντίθεση. Ναι. Κάντε ένα like στο Facebook, γιατί εκεί βάζω τα πάντα. Η σελίδα μου στο Facebook είχε φτάσει περίπου 20 like, χωρίς βίντεο. Που ξέρατε ρε παιδιά ότι θα το ξεκινήσω τελικά. Μπορεί να σας τρόλαρα έτσι μόνο και μόνο να πάρω like. Που ξέρετε. Εγώ είμαι πούστος και τα κάνω αυτά. Όχι πλάκα κάνω. Γιατί να το κάνω αυτό. Για ποιο λόγο. Τι θα καταλάβαινα. Δεν θα καταλάβαινα κάτι. Τι να καταλάβω. Αφού... Τι ρόλο παίζει αυτό το πράγμα. Παράδειγμα πήρα 20 like. Τι να τα κάνω τα 20 like. Τέλος πάντων παιδιά, εδώ ήταν η πρώτη σειρά. Η σειρά, πρώτη σειρά. Τι μαλάκα. Τι κάνω. Τι λέω και τι κάνω. Τι λέω και τι κάνω ρε φίλε. Τι λέω και τι κάνω ρε φίλε. Αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Τέλος πάντων παιδιά, like και subscribe αν σας άρεσε το βίντεο. Περιμένετε. Το επόμενο βίντεο μάλλον θα είναι Skywars. Και ακριβώς μόλις μπορέσω να μιλήσω με τα παιδιά για το θέμα του άλλου του σερβερ που θα κάνουμε όλοι μαζί, ξέρω εγώ, και θα κάνουμε YouTubers. Θα σας ενημερώσω κατευθείαν στο Facebook. Στο description θα αφήσω από το Minecraft, από το server την IP και το Facebook τη σελίδα που έχω στο Facebook. Κάντε like αν σας άρεσε, subscribe για να με βοηθήσετε και μάλλον αύριο έχουμε το επόμενο βίντεο. Γεια σας!